Εγώ βλέπω τα μάτια μου ότι η Αβέστα είναι τίποτα μπροστά στον Πειραιά. Έχω κάνει βόλτα εγώ στην Αβέστα, φίλε. Τι είναι. Ένα φτιάδι κάνανε εκεί πέρα να μου και βάλανε κάτι πατάλους και κάνανε λιμάνι. Συμφώνια. Τώρα έγινε τη μέτα. Θα έχω πει λιμάνι. Και μετά είναι από Αμερική είναι μια φιώτη στο λιμάνι. Το μεγαλύτερο, ναι. Και η πιο πολύ κίνηση. Μετά είναι η Αμβούργο, Αμβέρσα και Νέα Υόρκη. Τι. Έλα μόνο τώρα. Θα σου πω ότι και ο Μπάμπης ήταν ναυτικός. Αλλά ήταν μέσα στο Παλαούρο. Θα μας βγαίνουν έξω να πούμε. Θα πάω. Πού ξέρεις τώρα. Βράδυ έβαινε, βράδυ έβαινε. Μόνο στην Αθεώρηση. Η Νέα Υόρκη γιατί έφτανε οι Ολλανδοί. Δηλαδή και η επικέρα. Είναι εδώ μαζί που αδερφοί, οι κρατές δεν έχουν λιμάνι. Ναι, ναι. Κάνα κανάλια εκεί πέρα, κάνουν τον ποταμό πλωτό και κάνουν το λιμάνι εδώ στο ποταμό είναι. Όπως στην Παυρούγο εδώ. Εκεί καταλήγουμε. Ήταν εκεί που γίνεται. Στο Βέρτο. Και μετά πάει τον κάτω εδώ όλη η Αμερική και η Αμερική. Α, μπράβο, όπως είναι στη Βραζιλία όπως ήταν. Αμαζόνι. Αμαζόνι, μπράβο, το Βέρτο. Του γύρω όλα δεν το κάνουν, θα κάνουν για μένα. Ναι. Εκεί το πω. Όπως είναι η Αμερική, όπως είναι η Αμερική, είναι ένα παράδειγμα. Ποιο και πάτε από λιμάνια. Εκεί το πω, μόνο πάει να μου. Τίποτα, εκεί το πηγαίνανε, βόλτα το πηγαίνανε, του λένε εδώ αγόρι πολιτισμός, έλα έξω. Έλα εδώ να δεις. Α, έλεγε, πολιτισμός, μετά από χρόνια. Δηλαδή, absolutно. Понимаете, Европы, что я это понимаю, они были готовы на сайт. Я забираю. Я забираю. Так, вроде Окей. Ο Γάλλος δεν πήγε ποτέ στη Νέα Υόρκη. Οι Γάλλοι πήγαν το γαλάκι πάνω. Οι Ολλανδοί πήγανε, μετά πήγαν οι Βρετανοί και κάναν αποκλεισμό εκεί στη Νέα Υόρκη και πήγαν οι Βρετανοί. Οι Γάλλοι. Οι Γάλλοι το δωρήσαν. Οι Γάλλοι. Μιλάμε για την πόλη, γιατί θα κάνουν λιμάνι μιλάμε, δηλαδή πιο δώρες στο αγάλμα, ρε. Ο Τάδο είναι ο Τάδο, είναι ο πόλεμος του Καναδά. Ναι. Η Αμερική ήταν αντιλική παιδιά. Σε θυμάσαι το πλέκ εκεί πέρα και το όμπραξ. Δεν διάβασες τώρα. Τι διάβασες μήπως σε ύφεση. Τα ατατά διαβάζεις, μου φαίνεται. Πάμε διάβασες τα ατατά. Ναι. Μόνο 15 φορά είχαμε εκεί.